Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, ήδη το έχεις δοκιμάσει, θα κάνουμε αχλαδάκι γλυκό. Μας το έχει φέρει η Νίτσα και ο φίλος ο Πανίκος ο Παπαδόπουλος. Από το Πέραπεδι, μόλις τα είδα τόσο όμορφα. Μα δε τι ωραίο που γίνεται, Μιχάλη μου, με το κοτσανάκι του, με τις καβουρδισμένες, ασπρισμένες αμυγδαλόκουνες, είναι φανταστικό. Και μπήκα στον πειρασμό, δεν θα έκανα αχλαδάκι, αλλά μόλις είδα το αχλαδάκι, μπήκα στον πειρασμό να φτιάξω αυτόν το ωραίο γλυκάκι. Δε τι ωραίο που είναι. Όπως το βλέπετε, φίλες μου, είναι ελαφρά άγουρο και πρέπει να είναι έτσι. Και το μέγεθος του είναι πολύ καλό για γλυκό, δεν μπορεί να βάλεις τεράστιο μέσα σε ένα πιατάκι. Ο φίλος ο Πανίκος ο Παπαδόπουλος μας έφερε μια ολόκληρη κάσα από αχλαδάκια και η Ελίζα μας έφτιαξε ήδη την πρώτη δόση και τώρα θα μας φτιάξει και ακόμα μια δόση. Μπαίνω σε πειρασμούς Άντε. με τούτα όλα τα φρούτα που μας υγεία. φέρνουν. Έχει και αμυγδαλόκουλα, καβουρτισμένη και ασπρισμένη μέσα. Του πάει, Πάρα πολλά, του πάει. πάρα πολλά ωραία. Εξαιρετικό φίλοι και φίλες, πραγματικά υπέροχο. Δεν το βαρύψισες, Όχι, να πολύ λιώσει. ωραίο. Να δουν τη διαδικασία πώς θα το κάνουν. Είναι εξαιρετικότατο και μου αρέσει που έχει και το φυσικό του χρώμα. Το παίρνεις και από το κοτσανάκι έτσι εδώ και το Ναι, τρως. το άφησα το κοτσανάκι. Να πίθανο να, πολλά ωραίο. Φτιάξτε το και εσείς φίλοι και φίλες. Πραγματικά αξίζει τον κόπο, άμα βρείτε φυσικά αχλάδια. Λίγο άγουρα. Ναι, Να μην είναι αυτά. βαρύψημένα. Τούτο είναι σημαντικό, λίγο άγουρα. Πανεύκολοι φίλες μου, αυθημερό γίνεται. Ωραία. Δες το τι ωραίο, το χρωματάκι του εγώ το διατηρώ όπως είναι. Φυσικό. Ναι, θα πάρει χρώμα από την κανέλα και από τα γαρίφαλα. Μόνο. Επειδή το ρίχνω αμέσως στη λεμονάδα, εν το αφήνω να οξυδωθεί. και να σκουρεί. Ακριβώς. Θα δείτε τη διαδικασία, εύκολη, σύντομη. Και εξαιρετικό αποτέλεσμα. Αυτό. Τα υλικά μας. Εδώ έχω 1,5 κιλό, θα χρησιμοποιήσω 1 κιλό καθαρισμένα αχλαδάκια, αλλά έχω ζυγίσει 1,5 κιλό, διότι μπορεί να έχει και καμιά έκπληξη από μέσα, λίγο χαλασμένο, δεν ξέρω. Πάντως ήταν καιρά τα προηγούμενα που έκανα. Είναι πλημμένα και θα δείτε τη διαδικασία πώς θα τα καθαρίσω. Ωραία. Για να φτάσω σε τούτο το ωραίο γλυκάκι. Για το 1 κιλό θέλω 600 γραμμάρια ζαχαρίτσα. Μέσα στη ζάχαρη μου έχω ρίξει 4-5 ξυλάκια κανέλα και καμιά δεκαριά γαρίφαλα. Είναι τούτα που θα μου δώσουν το άρωμα, αλλά και το χρώμα. Το ελαφρό χρώμα. Είναι 3 νεροπότηρα η ζάχαρη. 3 νεροπότηρα, το 200 ml. Είναι 2 φακελάκια βανίλια, 5 γραμμάρια το καθένα, 10 γραμμάρια. Και έχω καβουρδίσει και αμυγδαλόψυχα. Μπορούμε να βάλουμε και καμιά 150 γραμμάρια να τις ασπρίσουμε και να τις καβουρδίσουμε. Το άσπρισμα και το καβούρδισμα είναι ευκολία, φίλες μου. Τις βάζουμε σε κρύο νερό να κοχλάσουν. Μόλις κοχλάσουν, τις ρίχνω σε σουρωτήρι. Μόλις κοχλάσουν, για να μην μου μαυρίσουν, να πάρουν χρώμα από τη φλούδα, αμέσως σε κρύο νερό και τις ξεφλουδίζω. Και αμέσως τις βάζω με ασημόκολλα στο φουρνάκι στους 150 βαθμούς και παρακολουθούμε τις. Και αυτές είναι, ευκολία. Λοιπόν, βλέπω και χυμό λεμονιού. Επίσης θα κάνω μια λεμονάδα εδώ. Έχω βάλει 2 λίτρα νερό γκρίο και θα βάλω 50 ml χυμό λεμονιού. Εδώ έχω περισσότερο, έχω 60 με 70. Γιατί θα αφήσω και για το δέσιμο του σιροπιού μου. Ωραία, Αυτά είναι τα υλικά και τα εργαλεία μας. Θέλω έναν αποφλιωτή που να το καθαρίσω. Θέλω τούτο που θα βγάλω από μέσα τα κουκούτσια να το καθαρίσουμε, διότι έχει κουκούτσια και ένα σκληρό μέρος του εσωτερικού. Και έχω και τούτο το εργαλείο, τούτο εδώ που χρησιμοποιώ που κάνω το κεντρομιλάκι γλυκό, ώστε να με βοηθήσει. Αν δεν έχετε τούτο εργαλείο, μπορεί να βάλετε ένα ξυλάκι, να δείτε, για να καθαριστεί καλά από μέσα. Να είναι καθαρό, απολαυστικό. Το θερμόμετρο μου, φίλες μου, είναι ευκολία, επιπλέον βοήθεια για τις άπειρες. Ωραία. Πρώτα να κάνω τη λεμονάδα. Θα ρίξω, θα το ρίξω όλο, ανακατεύω. Έχω έτοιμη τη λεμονάδα.
Αν δεν το βάλετε στη λεμονάδα, θα αρχίσει να παίρνει κίτρινο χρώμα. Με το εργαλείο τούτο, έτσι, από πίσω, διότι εδαμέ τα κουκούτσα βασικά, στο κέντρο του αχλαδιού. Μάλιστα. Και τα μαζεύω και βγαίνουν. Μάλιστα. Εδώ είναι ευκολία. Αν μου έμεινε κάτι σκληρό, είναι να το νιώσω. Τούτα φίλες μου πουλούνται στις λαϊκές. Στην Κύπρο τουλάχιστον. Στην Κύπρο. Βλέπεις το είναι καθαρό, Μιχάλη μου. Ωραία. Πάει. Και μετά, με τον αποφλοιωτή, Με τον αποφλοιωτή τούτο, το κοτσανάκι δεν το αφαιράς. λίγο είναι να αφαιρέσω. Τώρα είναι να δεις. Θα μπορώ να με το αφήσω όλο. Να αφήσω ένα κομματάκι. Εντάξει, και να το αφήσεις, δεν ξεχάσεις. Ακριβώς. Μια ομορφιά. Ναι, και ένας μπορεί να θέλει να το πάρει από το κοτσανάκι. Είναι η ομορφιά του να το αφήγεις σωστό και ωραίο. Ωραία, άρα τώρα θα καθαρίσεις όλα τα αχλάδια έτσι. Ναι, 1 κιλό. Ναι, και θα πάρεις 1 κιλό καθαρά. Ναι, θα τα βάλω στη λεμονάδα μου, μετά θα τα θα πηγαίνει κατευθείαν στη λεμονάδα. Αν το αφήσω έξω και δεν το βάλω τώρα στη λεμονάδα, Μέχρι να έρθει η ώρα να τελειώσεις. Ήδη βλέπετε φίλες μου. Μέσα αλλάζει χρώμα. Ακριβώς, ήδη έχει αρχίσει. Εγώ το βάζω στη λεμονάδα μου. Πάει το πρώτο φίλες μου, τσοκολιμπά. Πλημμένα. Μάλιστα, άρα τα έπλυνε. Μην το παίρνετε στο τέρμα, δεν χρειάζεται. Μέχρι εδώ. Προσπαθούμε μέσα. να μην κάνουμε μεγάλη τρύπα. Ναι, γιατί να βάλουμε και μέσα αμυγδαλόκουνα. Φυσικά η αμυγδαλόψυχα είναι προαιρετική. Βέβαια. Και με τον αποφλοιωτή καθαρίζει. Μάλιστα, αφαιράς απλώς τη φλούδα με αυτόν το εργαλείο, δεν τρώεις σάρκα Και καθαρίζουμε και και λίγο έτσι. τζαμί. Δεν χρειάζεται ούτε μαχαίρι ούτε τίποτε. Και πάει. Ωραία. Πάμε. Πλούμ. Πλούμ. Φίλες μου, εδώ έχω 1 κιλό καθαρισμένο. Ήταν στη λεμονάδα. Θα του βάλω και το αμυγδαλάκι. Στο καθένα λοιπόν. Ναι, παρόλο που να μείνει μέσα, να βγει έξω, αλλά δεν πειράζει. Να βάλουμε και τη ζαχαρίτσα. Ναι. Αν μείνει γελή η λεμονάδα, δεν σε πειράζει. Τελικά από το 1,5 κιλό έχουμε καταλήξει στο 1 κιλό. Ναι. Σε κάποια χαλασμένα. Φίλες μου, μπορεί να φαίνονται γερά, αλλά αν έχουν ένα στίγμα ή κάτι, δεν θα μπούσει. Όπως είπαμε, τα αμύγδαλα είναι προαιρετικά. Αν θέλετε βάζετε, αν θέλετε δεν βάζετε. Πάμε. Θα ρίξω τη μισή της ζαχαρή μαζί με... 3 ξυλάκια κανέλα Ναι. και μερικά γαρίφαλα, 5-6 γαρίφαλα. Θα βάλω τα χλαδάκια. Μοιάζουν σαν μιλαράκια, αλλά φίλες με ένα χλαδάκια. Το 1 κιλό μας καθαρισμένα χλαδάκια. Δεν πρέπει να πιάσετε όρημα. Στη λεμονάδα, φίλες μου, δεν τα αφήνω για ώρα, είναι μέχρι Να τελειώσει το καθάρισμα. Ακριβώς. Θα ρίξω και την υπόλοιπη ζαχαρίτσα. Ναι. Και επίσης μια βανίλια Θα την για βάλεις τώρα. τώρα? Ναι, και την άλλη είναι στο τέλος, μαζί με το λεμόνι. Να αρχίσουν τα αρώματα να βγαίνουν. Μάλιστα. Θα πιάσω από τη λεμονάδα μου 200 ml. Πήρες λοιπόν ένα ποτήρι 200 ml λεμονάδα και το έριξες στην κατσαρόλα για να βοηθήσεις τη ζάχαρη να Να λιώσει. λιώσει. Προσθέτω ακόμα Μισό ποτήρι ποτήρι λεμονάδα. λεμονάδα. Αν θέλετε να κάνετε λιγότερο σιρόπι, θα βάλετε λιγότερη ζάχαρη. Νερό όμως ή λεμονάδα θα βάλετε μέχρι, όπως είπαμε, να καλύπτει τα αχλάδια σας. Αν είναι πιο μεγάλα τα αχλάδια σας, θα χρειαστείτε περισσότερο νερό. Και θα το βάλουμε να βράσει τώρα, άναψες την εστία. Ναι. Και τελειώνει να Ξεκινάμε δέσει με το δυνατό. με το δυνατό και να προχωρήσουμε. Θα βάλω και τις υπόλοιπες αμυγδαλόκουνες και να τις βρίσκουμε μέσα. Άρα θα μας σερβίρεις στα πιατάκια. Μια χαρά. Δεν είναι απαραίτητο να είναι μέσα στο Όχι, μεγάλες αχλάδι. τρυπούλες και φτιανούσι. Άρα- Και έξω από το αχλάδι βάλεις το Άρα αχλαδάκι στο- σου, βάλεις και 2 αμυγδαλόκουνες. μελωμένες. Ωραία. Το γλυκό μας βράζει. Όπως λέει η Λίζα, τα αχλάδια ψήνονται εύκολα. Διότι είναι και άδειο από μέσα. Ναι, Και το μήλο και το αχλάδι. ψήνονται εύκολα. Ναι. Άρα γι' αυτό δεν έβαλες πολύ νερό, για να μην φάει πολλή ώρα να δέσει το σιρόπι μας και να μην τα παρυψίσουμε. Ξανακατώνουμε το και έτσι και ξαναβάζουμε το πάνω. Αν αρχίσει η Μιχάλη και κοχλάσει, χαμηλώνουμε και τη φωτιά μας, ώστε να βοηθήσουμε το αχλάδι μας Να του δώσεις το χρόνο να ψηθεί. να ψηθεί. Το γλυκό μας δεν έχει δημιουργήσει αφρό,
Αυτός ο αφρός είναι καθαρός, είναι ο αφρός του δεσίματος. Ναι. 103 βαθμούς Κελσίου είναι το σιρόπι μας. Θέλει ακόμα. Στους 104 τελειώνει το σιρόπι μας. Ναι. Γεμώνει σιρόπι έτσι μέσα. Μιχάλη, είναι όπως τους λοκουμάδες που έγινα. Μάλιστα. Βέτη ωραία. Πολλά ωραία. Βέτη όμορφα. Και κολυμπούν και οι αμυγδαλόκουνες μέσα, οι καβουρδισμένες. Τις οποίες θα απολαμβάνουμε μαζί με το γλυκό μας. Είσαι σε χαμηλή φωτιά από ό,τι βλέπω. Χαμήλωσα το για να το βοηθήσω να ψηθεί και το αχλάδι μου. Είναι έτοιμο σχεδόν. Άρα και η σταγόνα η τελευταία πέφτει αργά. Αλλά τώρα με το θερμόμετρο είμαστε στα σίγουρα. Βέβαια, ευκολία. Για να δεις αν ψήθηκε. Το εψημένο. Εντάξει. Έτοιμο. Ακόμα θέλει ακόμα. Εντάξει, λίγο. θέλει ακόμα 2-3 λεπτά. Έχει 25 λεπτά που το έχουμε. Μάλιστα. Άρα βράζει 25 λεπτά. Πρώτα τα στη δυνατή και μετά χαμηλώσα το. 104 και κάτι. Είναι ώρα. Είμαστε στο τέλος. Ωραία. Να, πάμε. Δάχει το θερμόμετρο. Προσθέτεις την τελευταία βανίλια. Το δεύτερο Ναι. φακελάκι βανίλιας. Το άρωμα, το τελευταίο. Και Μια-δυο κουταλιές Δυο χυμό λεμονιού. λεμονιού. Δυο Α, κουταλιές. ώρα καλή και ώρα χρυσή. Έναν τελευταίο γύρο. Ωχ, μαμά να μην είναι λοκουμάκια. Δες τι ωραίο πράγμα. Κάμε και δύο σημάδια που δείχναμε παλιά με τη σταγόνα. Νάτι, ναι, αφού φαίνεται. Έτσι. Τελευταία πέφτει Αργά. και πάει στον ήχη. Το έμεινε. Δεν απλώνει, έτσι. Έμεινε. Ωραία. Έτοιμο. Να το σβήσουμε. Ωραία, σβήσε Να το. πάρει μια βράση και το σβήσω. Ωραία. Α, έτοιμο. Ωχ, πάντως είναι απίθανο. Οπότε φίλες και φίλοι, πάρτε ένα τέτοιο θερμόμετρο. Είναι 10-12 ευρώ στις υπεραγορές. Είναι πολύ χρήσιμο για τα γλυκά και τις μαρμελάδες σας. Ακόμα και ο πιο άπειρος Μπορεί να θα δέσει. μπορεί να δέσει με επιτυχία τις μαρμελάδες και τα σιρόπια του. Ωραία, έσβησες το. Άρα, σβήσε το. Α, Σβήνουμε λοιπόν την εστία μας. και όταν κρυώσει θα μπει στα αποστηρωμένα στεχνά βάζα μας. Μάλιστα. Θα το βάλουμε σε ένα μεγάλο βάζο. Αν το βάλετε σε μικρά βαζάκια δεν θα σας αρκέσει το σιρόπι. Το ίδιο κάνουμε και με το καρυδάκι. Δεν το βάζουμε σε μικρά βαζάκια. Η οικογένεια γάτων που μας επισκέφθηκαν απρόσκλητοι, μας γέννησαν, μεγάλωσαν τα 4 γατάκια και κυνηγάνε κιόλας. Φίλοι και φίλες, το γλυκό μας έχει κρυώσει, το βάζο μας είναι αποστηρωμένο και είναι η ώρα να πάνε στα βάζα. Δουλειά του Μιχάλη Βίτη. Βέβαια, είναι από τα γλυκά που έχουν κάποιο μέγεθος, παρόλο που εμάς είναι μικρό, είναι καλό να πάει σε μεγαλούτσικο βάζο. Αυτό είναι μέτριο βάζο, αποστηρωμένο στους 100 βαθμούς Κελσίου στο φούρνο για 10 λεπτά, ώστε να μην μείνουν πάρα πολύ μεγάλοι κενοί χώροι μέσα στο βάζο μας και έτσι να μην χρειαστούμε πάρα πολύ σιρόπι. Φίλοι μας, επειδή εσάς το αχλάδι σας μπορεί να είναι πιο μεγάλο ή και πιο μικρό, σημασία έχει να βάλετε τόση λεμονάδα ή νερό στην κατσαρόλα όταν θα τα βράσετε, ώστε να καλύπτονται. Γιατί θέλουμε με το κατάστημα του σιροπιού να ψηθούν και τα αχλάδια. Αυτό. Αν τα αχλάδια σας είναι πιο μεγάλα, είναι καλό να μπουν σε πιο φαρδί βάζο, ώστε να μην μείνουν πάρα πολύ μεγάλοι κενοί χώροι. Αν βάλετε το γλυκό αυτό σε πολύ μικρά βάζα, σίγουρα θα μείνουν μεγάλοι κενοί χώροι μέσα και θα χρειαστείτε περισσότερο σιρόπι. Σε τέτοια περίπτωση πρέπει να βάλετε περισσότερη ζάχαρη. Εμάς θα τα χωρέσει, όπως φαίνεται. Είναι μέτρια τα αχλάδια μας, προς μικρά. Ακριβώς. Έμεινε το χρώμα το Ναι, εμείς προτιμήσαμε χρυσαφί. να διατηρήσει το χρώμα του, παρόλο που Ανοιχτό πήρε κάποιο χρώμα. χρώμα Ναι. από την κανέλα και τα γαρίφαλα. Όχι, Δεν όχι. προσθέσαμε καθόλου χρωστική. Να μπει και το σιρόπι. Έχουμε γεμίσει ένα βάζο, όπως βλέπετε φίλοι και φίλες. Έχει αρκετό σιρόπι, πιστεύω θα μας περισσέψει.
Δεν Πρέπει να υπάρχει πούμε. λόγος λοιπόν να βάλετε περισσότερη ζάχαρη. Φυσικά αν μας περισσέψει σιρόπι θα το χρησιμοποιήσουμε κάπου αλλού. Θέλουμε να τα καλύψει, έτσι. Βέβαια. Ωραία, όπως βλέπετε φίλοι και φίλες, έχει περισσέψει σιρόπι. Παρόλο που δεν βάλαμε πολύ ζάχαρη, μόνο 600 γραμμάρια ζάχαρη βάλαμε, έχει περισσέψει. Έχει γεμίσει το βάζο μας, το κλείνουμε καλά και θα αποθηκευτεί ή στο ψυγείο ή σε δροσερό και σκοτεινό μέρος. Μάθες τα και εσύ καλά τούτα. Βεβαίως, τόσο καιρό μαζί σου, πώς να μην μάθω. Εντάξει, έχει σφραγίσει ο υπναράς μας. Ο υπναράς μας.